Τι κάνουν! Τι κάνουν! Τι κάνουν! Μου ήρθε μια ιδέα. Να μου το στείλεις και να το ανεβάσεις. Τι κάνουν! Καλησπέρα Δημήτρης και σήμερα παίζουμε Survival Games μαζί με το Θανάση 22 και αρχίζει. Αλήθεια κάνω ρεκ. Έχω αθλέντερο. Sword, βρήκα sword. Ξέρεις πώς να φοράς τις armor χωρίς να ανοίγεις το inventory? Απλά τις πατάς συνεχόμενα. Απλά χτυπάω κάπου καθώς τις κρατάω. Πάρε ένα παντελόνι. Και εγώ αυτό δεν ξέρω. Δεν χτυπά. Κοίτα πως θα τη φοράς πρέπει να ανοίγω το inventory. Κοίτα με να τρέχει. Μισό λεπτό, κυνηγάω έναν αλήθεια. Έχω τάγκ. Ένα το... Ψόφα! Κάτι θα το σκοτώσω εγώ. Ole, got the first kill. I'm a pro. Like me. Εντάξει, το ξέρεις ότι έχω εξημότητα και έχω την πετσά. Ναι, ίσως να το βγάλεις λίγο. Για να μην παίζουμε με hacks, ρε. Καλά, δεν την έχω πάνω, είναι χαμηλές. Αυτό το βίντεο θα ονομαστεί ο Hacker Θανάσης. Die, bitch! Die! Έχω στουνάξ. Χάθηκε το στουνάξ. Να σου πω κάτι. Τι? Είναι ωραίο. Έτσι όπως φαινόταν στο βίντεο, φαινόταν λίγο κάπως, αλλά όταν το φοράς είναι ωραίο. Φαινόταν κάπως επειδή ήταν από το animated. Είναι επειδή ήταν από το animated. Το animated το ξέρεις. Κάνεις animated Minecraft skins. Μπορεί να κάνεις εγώ και στο skins, δεν ξέρω. Μάλλον. Εσύ αφού τραβάω βίντεο με σένα είναι σαν να κάνεις YouTube. Ναι, το ξέρω. Αλλά δεν θα τραβάω συνέχεια με σένα. Πρόσεχε, αυτός είναι καλός, φύγε! Φύγε, είναι καλός, φύγε. Φύγε, δεν έχεις armor. Έχει iron sword. Ψόφα, αλήθεια! Έλα, σου έχω armor, σου έχω. Δεν προλαβαίνω να κυνηγάζεις το σχολείο. Τρέχα, είναι... Θα κυνηγάει ακόμα. Έχω 5 καρδιές. Να πω γιόλο. Έχω κέικ, ρε. Το βάλα κάτω. Είναι λίγο κέικ. Φάτο. What the fuck. Ψόφα, βλάκα. Ψόφα, Jesus NC, βλάκα. Δεν μπορώ να δω τα χέρια. Ναι, δεν πεθάνω. Όλε! Μπράβο. I got the items. I have to take the items. Τα πήρε γαμό. Έχω stone sword. Σου έχω armor, πάρε αυτό το chestplate. Έχεις κανένα diamond? Θα είναι εκεί κάτω, να τους βλέπω. Εγώ δεν θέλω να πέσω κάτω όμως. Έχω ένα diamond, ρε. Όχι! Είμαι ηλίθιος, ρε. Πήγα να φάω το καρότο και σε Έχω ένα diamond. Κάτσε, ανεβαίνω. Refill. Έκανα refill τα chest, πρέπει να πάμε πάνω. Ξέρω πώς να πάμε. Αλλά είναι λίγο δύσκολο. Χωρίς hacks. Μετά κάνε με και ένα τυπί. Αν βρεις ένα diamond δώσ' το μου. Έχω ένα ήδη. Έρχεται ένας. Κάτσε, έρχεται ένας. Μου έρχεται. Τι κάνει ρε ο τρελάκιας.
Ρε, ανεβαίνει πάνω, πού πάει? Όχι, ξέρω πάει. Έχει σκάλα. Ναι, εδώ έχει σκάλα. Ωραία. Περάσαμε ένα chest, κάτσε να το πάρω. Όχι, το πήρε αυτός, ήταν εδώ. Όχι, ρε φίλε, μας περιμένει, το βλέπω. Σιγά, εμείς είμαστε team. Κανονικά θα έπρεπε να έχει χεστεί. Δεν μπορώ να φάω το ψωμί. Πάω να φάω το ψωμί και μου δίνει το κόμπας. Λοιπόν. Ρε, βγάλε τα hacks, έλα, ξεκόλα. Όχι, πάλι δεν ήταν αυτός ήταν οι κλειστές. Αυτός ήταν ο ίδιος. Ω, βρήκα Iron Axe. Αυτός δεν παράει. Καλά, εντάξει. Τι έχει weakness? Όχι, μωρέ, αυτός είναι άστοχος. Καλά. Όχι, diamond. Το πήρα. Κόλλησα στον ιστό, βοήθεια. Εγώ πάω να φτιάξω ένα diamond sword. Πάλι κόλλησα. Έχω κολλήσει τον... Έπεσα, οκ. Diamond sword. Πες μου και εμένα. Δεν έχω άλλο. Κάτι έχουμε. Εσύ δεν τα πήρε κανένα. Εγώ όντως δεν πήραμε τίποτα, ούτε εγώ. Εγώ πήρα 2 chests τα οποία δεν είχαν τίποτα. Ένα diamond μέσα. Εγώ δεν το θέλω. Γιατί κάθε φορά που περνάω τις σκάλες μου λέει nice jump. Έχω πάρει 7 pumpkins. Είδαμε. Ω, είσαι full iron. Εγώ είμαι κάτι καλύτερο από... Βασικά και εγώ σαν full iron είμαι. Εκεί κάτω τις καρδιές που δείχνει είναι σαν full iron. Ναι, εσύ όμως έχεις κάτι καλύτερο. Εσύ έχεις κάτι καλύτερο από το iron. Diamond sword. Και diamond Βασικά στην ουσία σαν full iron. Πόση ώρα κάνω rec? Κάνω rec. Ρε, άμα τον σκοτώσουμε αυτόν είμαστε εμείς οι δύο. Να μη με σκοτώσει κατευθείαν, ναι. Να χιλάρουμε, ξέρω εγώ. Πού όντως αυτός? Ναι, ναι. Πολύ περίεργο. Όχι 3 diamond. Ούτε ένα χι. Βρήκα chest, τίποτα. Κάτσε αφήσω τα πράγματα που έχω πάνω μου. Έχω 18. Άσε με να είναι εδώ πάνω να μην πεθάνει αυτό. Stick λες. Stick θέλεις. Ναι, εσύ. Έχω 18. Όχι, βρήκα. Θα φτιάξεις και εσύ Diamond Sword. Σε πόσο είναι το deathmatch? Σε 1 λεπτό είναι το deathmatch, ρε. Όχι ρε φίλε. Και δεν μπορούμε να κάνουμε και teleport στο deathmatch. Άμα είχα teleport, γιατί στο άλλο μου account, το FMS 232. Ναι, αυτός θα έχει... Αρχίζει! Αυτός ο Θανάσης έχει 500 account, παιδιά. Εγώ έχω το πολύ 3 έχω. Ο Νάτος! Κάτσε, είναι καλός, φύγε, είναι καλός! Αλλά έχουμε... Ρε, γιατί δεν φοράς armor? Δεν φοράς παντελόνι και boots. Περίμενε, όχι ακόμα, με το 3. 1. Κάτσε. Νόμιζα ότι θα πέσει στην λάβα. Τι κάνεις? Το μπάγκερ και θα πει στην λάβα. Απλά σε είδα point. Οκ, λοιπόν αρχίζουμε με το 3. Κάτσε. Να φορέσω άρμο. Φοράω άρμο. Δεν φοράς παντελόνι. Α, τώρα φόρεσες. Τα bags του lifeboat. Καλά, τώρα είμαστε ίσα, όποιος νικήσει. 3, 2, 1, κατέβα κάτω. Poink, χωρίς να πηδάς. Ακούστηκε κάπως αυτό. Θα πεθάνω. Tournament ending. Αυτό δεν το είχα δει. Πότε το βάλουν αυτό? Τι σκά... Οκ, απλά ήμουν εντελώς άστοχος, δεν ξέρω γιατί. Οπότε παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα share στους φίλους σας, ένα comment για να μου πείτε τις απόψεις σας και ένα subscribe στο κανάλι άμα είστε καινούργοι. Αυτά, γεια σας!